Καλώς όρισες. Χαίρομαι που είσαι εδώ. Σε αυτόν τον διαλογισμό θα αφήσουμε την ποιότητα του τριαντάφυλλου να μας συνοδεύσει σε μια πρακτική ηρεμίας και εσωτερικής σύνδεσης. Βρες μια άνετη θέση και κλείσει απαλά τα μάτια. Φέρε την προσοχή σου στην αναπνοή. Πάρε μια βαθιά εισπνοή και μια αργή εκπνοή και με κάθε αναπνοή άφησε το σώμα να χαλαρώσει. Οι ώμοι μαλακώνουνε, το πρόσωπο ηρεμεί και ο νους γίνεται πιο ήσυχος. Φαντάσου τώρα πως βρίσκεσαι σε έναν ήρεμο ροδόκηπο νωρίς το πρωί. Το άρωμα των τριαντάφυλλων γεμίζει τον αέρα και το απαλό φως του ήλιου αγγίζει τα άνθη. Καθώς περπατάς ανάμεσα στις τριανταφυλλιές, ένα τριαντάφυλλο τραβά την προσοχή σου. Πλησιάζεις και συνειδητοποιείς πως αυτό το τριαντάφυλλο είσαι εσύ. Νιώσε τις ρίζες σου να απλώνονται βαθιά μέσα στη γη. Η γη σε στηρίζει, σε θρέφει και σου θυμίζει ότι είσαι ασφαλής. Ο μίσχος σου είναι δυνατός και εύκαμπτος. Μπορεί να λυγίσει με τον άνεμο χωρίς να σπάει. Η δύναμή σου βρίσκεται στην ευληγησία και την εμπιστοσύνη. Ένα μπουμπούκι βρίσκεται στην καρδιά σου. Μέσα του υπάρχει κάτι νέο που οριμάζει. Ένα όνειρο, μια πρόθεση, μια δημιουργική σπίθα. Δεν χρειάζεται να βιαστεί. Όλα ανθίζουν στο χρόνο τους. Με κάθε αναπνοή, το μπουμπούκι ανοίγει όλο και περισσότερο. Πέταλο με πέταλο, χωρίς προσπάθεια, επιτρέπεις στον εαυτό σου να ανθίσει με το δικό του ρυθμό. Παρατήρησε τώρα τα αγκάθια του τριαντάφυλλου. Δεν είναι εκεί για να φοβίζουνε, αλλά για να προστατεύουν ό,τι είναι πολύτιμο. Σου θυμίζουν πως μπορείς να έχεις ανοιχτή καρδιά και ταυτόχρονα υγιή όρια. Ένα απαλό ροζ φως αγκαλιάζει ολόκληρο το άνθος σου και γεμίζει κάθε κύτταρο του σώματός σου. Με κάθε εισπνοή λαμβάνεις αγάπη. Με κάθε εκπνοή αφήνεις ό,τι βαραίνει την καρδιά σου. Με κάθε εισπνοή λαμβάνεις εμπιστοσύνη. Με κάθε εκπνοή αφήνεις το φόβο. Μείνε για λίγες στιγμές μέσα σε αυτή τη σιωπή και ρώτησε το τριαντάφυλλο μέσα σου. Ποιο είναι το μήνυμα που έχει σήμερα για μένα? Άφησε την απάντηση να έρθει με το δικό της τρόπο. Άρχισε σιγά σιγά να φέρνεις την προσοχή σου ξανά στην αναπνοή. Νιώσε τα πόδια σου σε επαφή με το έδαφος. Κίνησε αργά και απαλά το σώμα σου και άνοιξε τα μάτια. Άφησε τη σοφία του τριαντάφυλλου να σε συνοδεύσει στην υπόλοιπη ημέρα, η νύχτα σου, και να θυμάσαι πως, όπως μας έδειξε ο ροδόκηπος, η αγάπη, η τρυφερότητα, η δύναμη αλλά και η διάκριση μπορούν να συνυπάρχουν. Να είσαι καλά.